Καλησπέρα, καλώς ήρθατε σε άλλη μια εκπομπή γκουρμέ. Χρόνια πολλά σε όλους. Εύχομαι τα Χριστούγεννά σας να ήταν υπέροχα και να αναμένετε άλλη μια παραμονή πρωτοχρονιάς, άλλη μια γιορτινή μέρα υπέροχη. Μαζί μας φυσικά έχουμε τον Executive Chef της Gourmet Catering, ο οποίος είναι ο master της φιλοξενίας. Είναι ο πιο κατάλληλος άνθρωπος για να σας κάνει τα όνειρά σας πραγματικότητα, τις πιο υπέροχες δεξιώσεις, τα πιο μαγικά τραπέζια και μαζί θα μας μοιήσει στον κόσμο της γαστρονομίας. Πάμε να τον βρούμε λοιπόν για άλλη μια φορά, να δούμε τι μας έχει ετοιμάσει σήμερα. Χαίρετε, τι κάνετε. Καλά εσείς. Πώς είστε, πώς είναι οι γιορτές. Πάλι μια χαρά, πολύ ωραία, πολλή δουλειά έχουμε βέβαια, εμείς δεν ξεκουραζόμαστε. Δουλίτσα πολύ αυτές τις μέρες. Εντάξει, είναι οι μέρες που γιορτάζει ο κόσμος και θέλει να περνάει καλά. Και όπως θέλει να περνάει καλά, έχετε σε εμάς. Εννοείται, αυτό είναι το δεδομένο και εσείς νομίζω ότι με πολύ αγάπη φτιάχνετε τα ωραιότερα τραπέζια, είτε είναι γιορτές, είτε είναι γάμοι, είτε είναι βαφτίσεις, οτιδήποτε. Δεξιώσεις, οτιδήποτε, ναι, πολύ ωραία. Τι θα μαγειρέψουμε σήμερα, σεφ? Σήμερα έχουμε κάτι λίγο πιο ελληνικό. Δηλαδή θα κάνουμε μια παραδοσιακή τυροκαυτηρή σαλάτα. Που ενδείκνεται τώρα αυτές τις μέρες τις γιορτινές, τις χειμωνιάτικες. Θα κάνουμε ένα κοτόπουλο χαλούμι, ένα κοτόπουλο μάλλον γεμιστό με χαλούμι και σάλτσα με κρέμα ρίγανη και λεμόνι. Και θα κάνουμε και ψητά μήλα στο φούρνο με ζάχαρη, βούτυρο και σαντιγί. Πάρα πολύ ενδιαφέρον ακούγεται αυτό. Ναι, το μήλο είναι ένα της εποχής, ας πούμε τώρα, φρούτο και μπορεί με τους χυμούς του και με τη ζάχαρη να μας δώσει και μια ωραία σάλτσα και να γίνει ένα πάρα πολύ ωραίο γλυκό. Πάρα πολύ ωραία, σεφ. Μας έχετε κακομάθει ή καλομάθει να πω στις ωραιότερες και καλύτερες συνταγές. Οπότε πώς ξεκινάμε? Λοιπόν, θα βάλουμε τις πατάτες στο φούρνο να ψήνονται. Ναι. Είναι από το κυρίως πιάτο και μετά θα ξεκινήσουμε με τα μήλα μας. Ολόκληρες. Ολόκληρες. Όπως είναι. Τις έχουμε πλύνει με νερό και σπουγγάρι. Για να φύγουν όλα τα χωματάκια από πάνω. Και να βάλουμε προαιρετικά, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Ωραία. Και πάμε τώρα στα μήλα. Είναι κάτι πάρα πολύ απλό, πάρα πολύ εύγευστο και μπορεί ο καθένας να το κάνει στο σπίτι του πάρα πολύ εύκολα. Λοιπόν, ελαφρύ, ταιριάζει μετά από οτιδήποτε και να φτιάξουμε. Ναι. Δημιουργούμε μία βάση να μπορεί να κάθεται το μήλο. Ωραία. Λοιπόν, ορίστε. Βλέπετε λοιπόν το μυστικό για να κάτσει το μήλο. Κόβουμε τη βάση και στέκεται. Λοιπόν, τώρα η επόμενη κίνηση είναι να αφαιρέσουμε λίγο το κοτσανάκι του. Και έχοντας αυτό το μικρό εργαλειάκι, το οποίο το βρίσκεις σε οποιοδήποτε σούπερ μάρκετ του 1 ευρώ, δεν είναι τίποτα. Ερχόμαστε εδώ λοιπόν που είναι που βγάλαμε το κοτσανάκι και το πιέζουμε μέσα. Με αυτόν τον τρόπο αφήνουμε το μήλο ακέραιο. Αλλά βγάζουμε το κουκουτσάκι. Το κουκούτσι. Πάρα πολύ απλά. Ορίστε. Και πολύ ωραία. Το μήλο στο ταψάκι. Έτοιμο έτσι απλά, Έτσι απλά. Ένα απλό γλυκό για όλους τους ανθρώπους. Εύκολο. Χειμωνιάτικο. Προτιμάμε σε αυτά κόκκινα μήλα. Εμένα προσωπικά μου αρέσει το κόκκινο μήλο γιατί και στην εμφάνιση του μετά που βγαίνει είναι πιο ωραίο. Είναι καθαρά θέμα αισθητικής και γεύσης. Λοιπόν, έτοιμα τα μηλαράκια μας. Τόσο απλά. Τόσο απλά. Τώρα θα πάρουμε λίγο ζάχαρη. Και εδώ που τα τρυπήσαμε θα ρίξουμε μέσα ζάχαρη. Ώστε έτσι όταν θα αρχίσει το μήλο να παίρνει βράση, με τους χυμούς που θα βγάλει θα ενωθούν με τη ζάχαρη. Και θα αντικαθιστούμε λοιπόν το κοτσανάκι με ζάχαρη. Και θα κάνουμε το σιρόπι του. Είναι τόσο απλό. Πάρα πολύ ωραία. Αυτό φαίνεται ένα εύκολο γλυκό. Θα είναι όμως και πολύ εντυπωσιακό και στο σπίτι και φαντάζομαι ότι το έχετε βγάλει κι εσείς αυτό το πιάτο σε κάποια τραπέζια. Για πάρα πολλά άτομα. Μπορώ να σου πω ότι κάποια περίοδο της καριέρας μου σαν σεφ ήταν πολύ της μόδας αυτό το γλυκό. Το ήθελε πάρα πολύ ο κόσμος, ειδικά στα χειμωνιάτικα τραπέζια. Γιατί να μην το θέλει, είναι πάρα πολύ ωραίο. Βουτυράκι. Βουτυράκι φρέσκο από πάνω. Απλά από πάνω. Ναι. Δεν προσπαθούμε να το βάλουμε μέσα μαζί με τη ζάχαρη, όχι, έτσι απλά. Αυτό ήταν. Το γλυκό μας λοιπόν κατά 80% είναι έτοιμο. Είναι πάρα πολύ εύκολο, πάρα πολύ απλό. Αρκεί να έχετε τους κατάλληλους ανθρώπους να σας τα δείχνουν. Το επόμενο στάδιο λοιπόν είναι να το βάλουμε στο φούρνο.
Γλυκάκι μέσα στο φούρνο, πόση ώρα περίπου θα περίπου στα χρειαστούμε? 20 λεπτά θα είναι έτοιμο το περίπου. Ναι, μέχρι να ετοιμάσουμε τα κυρίως και αυτά. Γρήγορα. Θα προλάβουμε να ετοιμάσουμε δηλαδή κυρίως 20 λεπτά. Βέβαια. Μάλιστα. Αυτοί είμαστε. Γρήγοροι. Λοιπόν, να προχωρήσουμε τώρα με τη τυροσαλάτα μας. Τυροσαλάτα. Εδώ έχω ένα άλλο μηχάνημα το οποίο είναι ένα blender χειρός. Θα ξεκινήσω με πιπεριά φλωρίνης. Γλυκιά πιπεριά. Γλυκιά πιπεριά ψητή, προσθέτω μέσα. Έχουμε πει ότι τα μηχανήματα μας κάνουν τη ζωή μας πιο εύκολη πάντα. Οπότε τα χρησιμοποιούμε. Σκόρδο. Σκορδάκι. Όχι σε υπερβολή, πάντα σε κανονική δόση. Μπούκοβο. Μπούκοβο. Κρύος ο καιρός αυτό, ό,τι βλέπετε. Λάδι και ξύδι. Ελαιόλαδο πάντα. Το ξυδάκι μας, το απλό ξυδάκι. Που έχουμε όλοι στο σπίτι. Το ελληνικό. Και τώρα θα τα πρωτοποιήσουμε όλα αυτά μαζί. Πριν βάλουμε οτιδήποτε άλλο λοιπόν. Τη φέτα μας και το ανθότυρο. Φέτα και ανθότυρο είναι η βάση λοιπόν για το τύρι. Τα χτυπάμε λοιπόν μέχρι να γίνουν Μία μάζα. Φέτα και ανθότυρο θα χρησιμοποιήσουμε. Ακριβώς. Είναι αυτό που χρησιμοποιούμε πάντα στην τυροκαυτερή. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε κάτι άλλο? Αυτός ο συνδυασμός φέτας και ανθότυρου είναι ο καλύτερος. Και βέβαια η φέτα είναι που θα μας δώσει την πικάντικη γεύση. Την πικάντικη γεύση. Και βλέπουμε ότι παίρνει αυτό το πορτοκαλί χρώμα. Ακριβώς. Πολύ όμορφο, πάρα πολύ όμορφο. Και τώρα να προσθέσω τη φέτα. Με ένα φρέσκο έτσι καρβέλι ψωμί μπορώ να το φάω όλο αυτό. Θα μπορούσε να είναι πρωινό, μεσημεριανό, βραδινό. Θα σας πω ότι έχω φέρει φρυγανιές σήμερα. Μπορούσαμε να σερβίρουμε πάνω σαν dip. Έτσι απλά. Έτσι απλά, ναι. Οπότε οτιδήποτε και αν έχετε εσείς στο σπίτι, είναι ένα κρακεράκι, είναι φρυγανιές που σας προτείνει εδώ πέρα ο σεφ. Ακριβώς. Είναι το ψωμί που σας λέω εγώ, έτσι μια μεγάλη φρέσκια φρατζόλα ζεστή από το φούρνο. Ακριβώς. Είναι ό,τι πρέπει. Συνεχίζουμε και προσθέτουμε φετούλα. Φέτα και το υπόλοιπο ανθότυρο. Βάλαμε στην αρχή το ανθότυρο επειδή είναι πιο φρέσκο τυρί και πιο μαλακό. Ναι. Μπορεί να ομογενοποιηθεί πιο εύκολα με την πιπεριά φλωρίνης, το σκόρδο, το λάδι και το ξύδι. Και μετά απλά να έρθει η φέτα και να δέσει το μείγμα μας. Το μείγμα, ακριβώς, την όλη μας. Είναι πολύ ωραίο ρεκτικό αυτό, σεφ. Το προτιμούν οι άνθρωποι που έρχονται στη γουρμέ, το προτιμούν. Ούτως ή άλλως όταν κάτσουμε σε ένα τραπέζι, εγώ νομίζω ότι εγώ πάντα περιμένω τη στιγμή που θα μου έρθει το ψωμάκι με κάτι. Με τον τυπάκι. Με τον τυπάκι αυτό. Και το συγκεκριμένο αυτό το τυπάκι είναι κάτι το οποίο μπορείς να το συνδυάσεις και με ρακί και με κρασί. Ακριβώς, πολύ σημαντικό. Οπότε είναι κάτι παραδοσιακό που ταιριάζει με όλα. Είτε θέλουμε να το γυρίσουμε έτσι στο πιο παραδοσιακό και να πιούμε ρακί, είτε θέλουμε να δώσουμε έτσι λίγο ένα άλλο άρωμα πιο ιδιαίτερο με ένα πιο ιδιαίτερο κρασί. Ταιριάζει μια χαρά. Βλέπουμε και τα μιλαράκια μας ότι σιγά σιγά έχουν αρχίσει να ψήνονται. Φαντάζομαι λιώνει το βουτυράκι από πάνω, καραμελώνει έτσι ζάχαρη και δημιουργεί το σιροπάκι. Ναι, ακριβώς. Αχ, σεφ μου, με τα γλυκά σας κάθε φορά αυτό είναι που περιμένω. Όχι ότι δεν μου αρέσουν φυσικά τα υπόλοιπα, αλλά έχω μια μικρή αδυναμία. Θα δώσω και σημασία στις πατατούλες. Έχουμε βάλει να σας θυμίσω πατατούλες στο φούρνο, ολόκληρες, για να τις χρησιμοποιήσουμε σαν βάση στο κοτοπουλάκι μας, στο κοτοπουλάκι. Ναι, λοιπόν. Νομίζω ότι χρειάζεται λίγο βοήθεια εδώ, λίγο ελάχιστη βοήθεια με το χέρι. Ναι, γιατί έχουμε κάνει και μια αρκετά μεγάλη ποσότητα, θα έλεγα. Εδώ, για να φάμε όλοι. Βλέπετε, σας σκεφτόμαστε όλους εσάς. Πολύ ωραία. Μακάρι την επόμενη φορά να κάνουμε ένα γύρισμα στις εγκαταστάσεις της γκουρμέ για να δείτε πώς μπορώ να κάνω αυτή τη σαλάτα για 1000 άτομα. Φανταστικό θα ήταν αυτό. Θα θέλαμε πάρα πολύ να κάνουμε μια εκπομπή εκεί πέρα και να δούμε τις εγκαταστάσεις και να δούμε και τους χώρους. Και όλα, ό,τι θέλετε. Βέβαια. Να κάνουμε και μια ωραία επίδειξη με αρκετά πιάτα. Πάρα πολύ καλή ιδέα αυτή. Λοιπόν, εγώ σας υπόσχομαι αυτή τη στιγμή ότι με την αλλαγή της χρονιάς θα πάμε σε εγκαταστάσεις της Gourmet Catering, να δείτε τους δύο χώρους καταρχήν που έχει εκεί για να κάνετε οποιαδήποτε δεξίωση και εκδήλωση θέλετε. Είναι ένας εξωτερικός υπέροχος χώρος πάνω στη θάλασσα, σεφ. Και εσωτερικός με ρωτώντες. Δεξίωση πραγματική μπορούμε να κάνουμε εκεί πέρα, είτε έξω είτε μέσα. Μπορούμε να κάνουμε τους μπουφέδες μας, να σερβιριστά, οτιδήποτε θέλουν. Οτιδήποτε θέλουν. Μέσα στο κέντρο της πόλης, να σας υπενθυμίσω. Τι καλύτερο και με τους καλύτερους πάντα να μαγειρεύουν για εσάς. Και με μεγάλο πάρκινγκ. Σωστά. Λοιπόν. Έτοιμο λοιπόν αυτό, Έτοιμο αυτό, ή το σερβίρουμε σε 2 φρυγανιές πάνω σαν dip. Γιατί κάνουμε πολύ απλά αλλά πρωτότυπα πράγματα. Κουταλίτσα πάνω όσο θέλει ο καθένας. Ακριβώς.
Έχουμε την άλμη της φέτας, Ναι. έχουμε το σκόρδο και το ξύδι και το λάδι, τα οποία είναι και φυσικά συντηρητικά. Τα οποία πολύ σημαντικό. τα έχουμε πολτοποιήσει στη σαλάτα μας μέσα. Μπορούμε για ασφάλεια, εκεί που θα την αποθηκεύσουμε, να βάλουμε λίγο λαδάκι από πάνω σπορέλαιο. Ναι. Και μπορεί να αντέξει και 2 εβδομάδες μέσα στο ψυγείο. 2 εβδομάδες, Ακριβώς. Βλέπετε τώρα τι καλύτερο από αυτό. Μαϊντανό. Μαϊντανό, ναι. Ωραία. Λίγο μαϊντανό λοιπόν. Έτσι για το χρώμα. Ωραία. Αυτό είναι. Είναι μια μικρή πινελιά. Θα βάλουμε λίγο πιο πολύ στο άλλο πιάτο. Οπότε, έχουμε 2 παρουσιάσεις. Μία που είναι έτοιμο τέλος πάνω στο πριτσίνι, στη φρυγανιά, στο κρακεράκι, οτιδήποτε θέλουμε. Οπουδήποτε. Και από δίπλα έχουμε την ποσότητα σαν ορεκτικό που συνήθως το έχουμε δει να βγαίνει στο κέντρο του τραπεζιού. Ακριβώς. Μπορεί κάποιος να... Σε πιάτο ή μπορεί να μπει κάλλιστα σε ένα μπολάκι του dip, με τα κριτσινάκια, με τα κριτικά παξιμαδάκια μας, με το ψωμάκι, με όλα. Φανταστικά. Αυτή η σαλατούλα, όμορφη και ωραία. Λοιπόν, τέλος μετά με το πρώτο πιάτο ορεκτικό, σαλάτα, όπως θέλει να το βγάλει ο καθένας. Λοιπόν, ο φούρνος μας, σε τι κατάσταση βρίσκονται αυτά που έχουμε μέσα? Ο φούρνος, από ό,τι βλέπω, είμαστε σχεδόν έτοιμοι στο 10 λεπτό για να μπορέσουμε να προλάβουμε και το κυρίως και το γλυκό μας. Θα βάλουμε λοιπόν στο μίξερ τη σαντιγί να τη χτυπήσουμε σιγά σιγά. Ζωική σαντιγί. Όχι, επιτρέψτε μου να έχω πάρει φυτική κρέμα γάλατος πάλι γλυκιά, χωρίς πολλά λιπαρά. Την πάμε λοιπόν την κρέμα μας. Πάμε λοιπόν την κρέμα σιγά σιγά. Δεν βιαζόμαστε. Να αφρατέψει, δεν θέλουμε να σφίξει πολύ. Να είναι ημίρευστη. Ημίρευστη. Όχι σαν αυτή που κάναμε στο μουσ. Όχι. Καμία σχέση. Πολύ ωραία. Λοιπόν, κοτόπουλο με χαλούμι. Το χαλούμι είναι ένα ιδιαίτερο τυρί. Ναι, θεωρώ. Από την Κύπρο, είναι αρωματισμένο με δυόσμο. Περνάει ειδική επεξεργασία. Ναι. Ό,τι μορφή και να το κάνει, είναι ένα τυρί το οποίο αντέχει. Λοιπόν, έχω βάλει ελαιόλαδο στο τηγάνι. Ωραία. Φιλέτο κοτόπουλο, το οποίο απλά θα το ανοίξω στη μέση. Βέβαια. Το φιλέτο του κοτόπουλου κάνει απλά. Έτσι. Ωραία. Θα αφήσω λίγο κρεατάκι πίσω. Δεν θα το ανοίξω όλο. Ναι. Το βλέπετε. Λοιπόν, πολύ ωραία. Το χαλούμι μας. Θα κόψω μια φέτα. Θα βάλω το χαλουμάκι μου εδώ. Ωραία. Το χαλούμι λοιπόν έχει μια ιδιότητα. Είναι τυρί αλμυρό. Αρκετά. Οπότε δεν θα βάλουμε μέσα στο κοτόπουλο αλάτι. Ελάχιστο απ' έξω. Λοιπόν, εδώ κλείνουμε τώρα. Το σκεφτόμαστε όταν κάνουμε μια συνταγή, όταν χρησιμοποιούμε υλικά τα οποία είναι πολύ αλμυρά, μην μας ξεφύγει. Ακριβώς. Το θέμα λοιπόν είναι ότι να θυμάστε πάντα στη ζωή σας ότι ένα ανάλατο φαγητό αλατίζεται. Ένα αλμυρό δεν ξαλμυρίζει. Με τίποτα. Όντως. Λοιπόν, εγώ σκέπασα λοιπόν το χαλουμάκι. Ωραία. Πολύ ωραία. Έχω μια οδογλυφίδα. Ας πούμε ότι οι γυναίκες κάνουν ένα στρίφωμα. Δεν είναι τίποτα. Ορίστε. Έκανα κι εγώ ένα στρίφωμα. Αυτά είναι. Είναι τόσο απλό. Είστε φοβερός σεφ. Τα ξέρετε όλα. Ακόμα και για στριφώματα. Ναι, είμαι από τους ανθρώπους οι οποίοι κάνανε οικοκυρικά στο γυμνάσιο. Ακόμα δεν ξέρω τώρα τα παιδιά τι κάνουν σήμερα. Αλλά η δικιά μου γενιά το πρόλαβε. Μια χαρά. Λοιπόν, ελάχιστο αλάτι. Ναι. Έτσι απ' έξω. Πιπεράκι και το. Δεν μας πειράζει αυτό. Πάρα πολύ ωραία. Αυτό είναι. Αυτό είναι ένα πιάτο το οποίο εμένα πολύ θα με ενδιαφέρει να το σερβίρω σε μια εκδήλωση. Αξιόλογο πιάτο. Ναι, θα μπορούσατε να κάνετε κάτι τέτοιο, όλη αυτή τη διαδικασία, να ανοίξετε τα φιλέτα, να τα γεμίσετε, να τα... Αυτή είναι η δουλειά μας. Αυτή είναι η δουλειά σας. Σωστά. Λοιπόν, τηγανίζουμε, σοτάρουμε μάλλον. Θα το τηγανίσουμε. Θα το τηγανίσουμε. Το φιλέτο κοτόπουλο έχει την ιδιότητα να ψήνεται γρήγορα. Ωραία, ωστόσο χτυπάμε την κρέμα μας, γιατί έχουμε πει ότι κάνουμε πράγματα ταυτόχρονα. Ο στόχος μας είναι να δώσουμε αυτόν τον συνδυασμό που κάνουμε, ώστε μια νοικοκυρά όταν ξεκινήσει να κάνει τα 3 πιάτα αυτά, να τα κάνει σε λίγο χρόνο. Αυτό είναι το ο δικός μας, ο χρόνος ο live. Ο πραγματικός χρόνος. Ακριβώς. Γιατί όντως σε πραγματικό χρόνο μαγειρεύουμε και τίποτα δεν έχει ετοιμάσει ο σεφ από πριν να μας τα φέρνει έτοιμα, μην νομίζετε κάτι τέτοιο. Γι' αυτό και τα κάνουμε εδώ μπροστά. Ακριβώς. Ακριβώς. Λοιπόν.
Λόγω ότι το έχουμε γεμίσει, κάποια σημεία είναι λίγο πιο χοντρά, οπότε πρέπει να γυρίζουμε το κοτόπουλο συνέχεια. Πάρα πολύ ωραία πράγματα μας φτιάχνετε πάντα. Φανταστείτε τι μπορεί να κάνει για εσάς όλους στο σπίτι που σας ενδιαφέρει να κάνετε μία εκδήλωση, μία δεξίωση. Μπορείτε να ζητήσετε ό,τι θέλετε. Το πιο πιθανό είναι βέβαια ότι οι προτάσεις του σεφ που θα σας κάνει θα είναι και οι καλύτερες και θα είναι εκεί που θα καταλήξετε. Θα κάνετε ένα δοκιμαστικό δείπνο για εσάς και την οικογένειά σας, να δοκιμάσετε αυτά που σκοπεύετε να βγάλετε στη δεξίωσή σας για να τα τελειοποιήσετε, να είναι ακριβώς εκεί που τα θέλετε εσείς για τους καλεσμένους σας. Τι άλλο μπορεί να θέλετε, τι άλλο μπορεί να ζητήσετε. Ένα μικρό tip, αν θέλουμε να κάνουμε το ψήσιμο του πιο γρήγορο, μπορούμε να βάλουμε ένα καπάκι. Να κρατήσουμε όλους τους ατμούς και ό,τι βγάζει το κοτόπουλο μέσα και να ψηθεί πιο γρήγορα. Μπορώ να σας πω και στο μισό χρόνο. Συνέχεια σας λέμε μικρά μυστικά, αν έχετε καταλάβει, σε κάθε εκπομπή που σας έχω ξαναπεί. Ότι παρακολουθείτε, τα προσέχετε και στην πραγματικότητα σε οποιαδήποτε συνταγή και να κάνετε, που να σχετίζετε, που να κάνετε κάτι τέτοιο, να τηγανίσετε ένα κρέας, ισχύει. Το ίδιο δεν είναι σεφ? Ακριβώς. Λοιπόν, τώρα εγώ θα βγάλω τις πατατούλες από το φούρνο. Πόση ώρα θέλουν οι πατατούλες μας, σεφ? Κανονικά θέλουν μισή ώρα με 40 λεπτά. Αλλά εγώ όμως τώρα θα τις ψήσω μαζί με το κοτόπουλο. Μάλιστα. Είναι σχεδόν ψημένες. Είναι σχεδόν ψημένες, ναι. Λοιπόν. Είναι αρκετά μαλακές δηλαδή. Αρκετά μαλακές. Και δεν θα χρειαστούν πολύ ψήσιμο. Θα προσπαθήσουμε να τις τηγανίσουμε δηλαδή και αυτές, έτσι να δημιουργήσουμε μια κρούστα δηλαδή. Ακριβώς, θα τις σοτάρω εγώ τώρα μαζί με το κοτόπουλο. Πόσα πράγματα έχω μάθει δίπλα σε σεφ. Μια μέρα θα τις μαγειρέψω εγώ. Λοιπόν, θα κάνω τη δοκιμή. Τη δοκιμή. Λοιπόν, έτσι κερδίζουμε και χρώμα. Χρώμα στις πατάτες, έτσι. Ακριβώς. Το βλέπετε πώς ψήθηκε? Τέλεια, ναι, όντως πολύ πιο γρήγορα. Σε ένα λεπτό είμαστε έτοιμοι. Τι ωραία πράγματα που φτιάχνουμε. Τι άλλο θα χρειαστούμε για τη συνταγή μας αυτή? Ρίγανη. Χυμό λεμόνι και κρέμα γάλακτος. Ρίγανη, χυμό λεμόνι, κρέμα γάλακτος. Προαιρετικά μπορεί να χρειαστούμε και λίγο κοφλάο και να δέσουμε τη σάλτσα μας. Ξεσκεπάζω. Ξεσκεπάζω, ναι. Γυρίζω την πατατούλα και σε ένα λεπτό σερβίρουμε. Θα ακολουθήσουμε, να φανταστώ, την ίδια διαδικασία. Θα αφαιρέσουμε δηλαδή τα υλικά μας και θα δημιουργήσουμε τη σάλτσα εδώ. Σας θυμίζω ότι το γλυκό είναι αυτό με το οποίο ξεκινήσαμε. Βάλαμε τα μιλαράκια μας στο φούρνο να ετοιμάζονται με ζαχαρίτσα και βουτυράκι. Χτυπάμε την κρέμα μας για να γίνει έτσι ρευστή σαν τη γη. Και ωστόσο έχουμε φτιάξει ένα ορεκτικό πιάτο, μία τυροσαλάτα και φτιάχνουμε και το κυρίως. Ακριβώς. Πάρα πολύ γρήγορα, μέσα σε μισή ώρα, ένα υπερπλήρες, πολυτελέστατο γεύμα θα το έλεγα. Λοιπόν, το γλυκό μας βλέπουμε ότι αφρατεύει δίπλα και προχωράμε να ολοκληρώσουμε σιγά σιγά το κυρίως μας πιάτο. Πατατούλες χρησιμοποιούμε για τη βάση. Βλέπετε ότι ξεκινάμε και στείλουμε το πιάτο. Όπως είναι λοιπόν οι φέτες. Έχουν πάρει τώρα και το άρωμα κοτόπουλου. Βέβαια. Έχουν τραβήξει αρκετό από το λάδι μας. Χαμυρίζουνε. Ωραία. Πολύ ωραία. Φανταστικά. Πολύ ωραία. Λοιπόν. Το πουλάκι μας έχει ψηθεί. Εγώ τώρα πρέπει να αφαιρέσω την οδοντογλυφίδα, Ναι, θα τη βγάλω από τη φωτιά βέβαια. Σωστά, μην έχουμε και κανένα ατύχημα. Λοιπόν. Να είστε πολύ προσεκτικοί, μην το ξεχάσετε. Θα προσθέσω την κρέμα. Μέσα η κρέμα. Τη ρίγανη. Και το χυμό λεμόνι. Χυμό λεμόνι, ρίγανη, κρέμα. Θα είναι μια πολύ ιδιαίτερη σάλτσα αυτή. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Να αφαιρέσουμε την οδοντογλυφίδα. Μπορούμε να κόψουμε το κοτοπουλάκι μας στη μέση. Βλέπουμε τη σάλτσα ότι έχει αρχίσει τώρα και ποχλάζει. Φανταστικό το πιάτο μας και δεν έχουμε ολοκληρώσει καν με τη σαλτσούλα μας. Όχι, σε ένα λεπτό έχει σάλτσα έτοιμη. Σε ένα λεπτάκι είναι και αυτό έτοιμο. Τώρα εδώ έχουμε γεύση εδώ από το κοτόπουλο, από το ελαιόλαδο, από την πατάτα, από τη ρίγανη, από το λεμόνι, από την κρέμα, όλα παντρέματα. Φανταστικά, φανταστικά. Μπορούσαμε να βάζαμε και κρασί αν θέλαμε. Α, ωραία. Ένα λευκό ωραίο κρασί, αρετσίνοτο. Λίγο μαϊντανό για το χρώμα. Για το χρώμα που είναι τόσο σημαντικό. Σβήνουμε τη φωτιά.
έτοιμο. Υπέροχο, υπέροχο είναι. Απλό, ελληνικό, δημιουργικό πιάτο. Πραγματικά αυτό είναι το πιο σημαντικό. Να κάνεις δημιουργική κουζίνα, να κάνεις γεύσεις που αρέσουν σε όλους, αλλά με ένα τέτοιο συνδυασμό που κάνει και τη διαφορά πάντα στα τραπέζια τα οποία δημιουργείτε εσείς. Κοτόπουλο φιλέτο λοιπόν, γεμιστό με χαλούμι. Υπέροχη παρουσίαση πιάτου. Σάλτσα, κρέμα, λεμόνι. Ρίγα είναι λίγο μαγιανός. Βλέπετε τι φανταστικά πράγματα μας κάνει ο σεφ εδώ στην εκπομπή μέσα σε μισή ώρα. Τι μπορεί να κάνει για εσάς όταν έχει μήνες να οργανώσει τη δεξίωσή σας πιο μπροστά. Ελληνικότατο. Φανταστικό, φανταστικό, Χιονισμένο. Χιονισμένο. Ακριβώς, τώρα που κάνει και κρύο είναι ό,τι πρέπει. Λοιπόν, εσείς τι άλλο πρέπει να σκεφτείτε βλέποντας αυτό το πιάτο? Πέρα από το να τηλεφωνήσετε στην Gourmet Catering, να κανονίσετε ένα ραντεβού από τώρα, διότι είναι πάρα πολύ πιεσμένοι και το ξέρω πάρα πολύ καλά. Έχετε πάρα πολύ δουλίτσα, έχετε πάρα πολλά ραντεβού και το σημαντικό είναι να μπορέσετε να δείτε το σεφ από κοντά. Το σημαντικό είναι να μπορέσετε να κάνετε ένα προσωπικό ραντεβού μαζί του. Λοιπόν, το κοτοπουλάκι μας είναι έτοιμο. Έτοιμο. Να το βγάλουμε λίγο πιο πάνω, να στήσουμε και το μήλο μας. Ωραία. Είναι έτοιμο, Είναι το βγάζω έτοιμο. από το φούρνο. Μιλαράκια. Καραμέλα, βούτυρο, ζάχαρη, Φανταστικό, χυμός μήλου. Όλα μαζί. Είναι όλα υπέροχο, έχει πάρει ένα φανταστικό καραμελωμένο χρώμα, δεν ξέρω τι να πω. Όλες οι γεύσεις μαζί. Και εμφάνιση καταπληκτική, χωρίς καμία ιδιαίτερη προσπάθεια, γιατί τα μιλαράκια μας είναι πάρα πολύ όμορφα από μόνο τους. Κοιτάξτε, δεν το έχουμε χάσει το μήλο. Είναι ακόμα Είναι αυτό. ζουμερό. Στέκεται. Ωραία. Ναι, δεν έχει λιώσει να Ακριβώς. πέσει. Βέβαια, βέβαια. Πω, τι γλυκό, καταπληκτικό. Και έτσι πρέπει να είναι η κρέμα μας ρευστή, Έτσι, ρευστή. Δεν θέλουμε να γίνει σαντιγί σε Σαντιγί. Μάλιστα. Πω, φανταστικό. Τώρα, Το ζουμάκι αυτό το θέλουμε, το κρατάμε. μα όλη η γεύση εδώ είναι. Όλη η γεύση είναι εκεί, Εδώ έχει καραμελώσει ζάχαρη με το βούτυρο και το ζούμο από τα μήλα. Μα τι ωραίο γλυκό είναι αυτό. Πόσο εντυπωσιακό. Υπέροχο, υπέροχο. Φανταστείτε τώρα αυτό το πιάτο για τους καλεσμένους σας. Να έρθει αυτό το πιάτο μπροστά τους με αυτές τις μυρωδιές, με αυτή την εικόνα. Θα εντυπωσιαστεί όλος ο κόσμος. Θέλετε να το κάνετε στο σπίτι, κάντε το. Θέλετε να το κάνετε για πολλά άτομα που δεν υπάρχει περίπτωση να μπορέσετε να το κάνετε, θα σας το κάνει ο σεφ της Gourmet Catering. Σεφ, τι να πω, είναι φανταστικό. Εννοείται ότι εγώ θα θέλω να δοκιμάσω, αλλά θα περιμένω λίγο να κρυώσει γιατί το βλέπω ότι αχνίζει. Ωστόσο, μέχρι να κρυώσει, θα πάμε να δούμε τις συνταγές μας για να κρατήσετε τις σημειώσεις σας, γιατί είμαι σίγουρη ότι θέλετε να το δοκιμάσετε όλα αυτά και στο σπίτι. Και επιστρέφουμε πάλι πίσω. Για την παραδοσιακή τυροκαυτερή θα χρειαστούμε 400 γραμμάρια φέτα, 400 γραμμάρια ανθότυρο, 100 γραμμάρια πιπεριά φλωρίνης, 2 σκελίδες σκόρδο, λάδι, ξύδι, μπούκοβο και φρυγανιές. Για το φιλέτο κοτόπουλο με χαλούμι και κρέμα λεμόνι θα χρειαστούμε 4 φιλέτα κοτόπουλο, 350 γραμμάρια χαλούμι, 400 γραμμάρια κρέμα γάλακτος, χυμό από λεμόνι, λίγη ρίγανη, 4 μεγάλες πατάτες και λίγο cornflour. Για το ψητό μήλο με σαντιγί θα χρειαστούμε 4 μεγάλα μήλα, ζάχαρη, 4 βουτυράκια, 400 γραμμάρια σαντιγί γλυκιά. Είδατε τις συνταγές μας, είναι πάντα για 4 άτομα όπως έχουμε πει. Φυσικά μπαίνετε πάντα στη σελίδα της Gourmet Catering, www.gourmetcatering.gr, για να βρείτε τη συνταγή, να δείτε και την εκτέλεση, γιατί τα υλικά μόνο δεν αρκούν. Επίσης μπορείτε να γίνετε φίλοι στη σελίδα της Gourmet Catering στο Facebook, όπου ο σεφ μπορεί να σας απαντήσει σε οτιδήποτε απορίες, παρατηρήσεις, οτιδήποτε μπορεί να θέλετε εσείς να του πείτε. Είναι η ώρα που εγώ θα φάω το γλυκό μου, το οποίο βλέπετε εδώ πέρα ότι είναι ατομικό, είναι για εμένα και μόνο. Σεφ, θέλετε να πείτε κάτι στον κόσμο τώρα που είναι γιορτές, να του δώσετε κάποια συμβουλή ωστόσο για τα τραπέζια που θα κάνει? Θα έλεγα λοιπόν υγεία, ευτυχία, αγάπη να υπάρχει, χαρές πάρα πολλές στη ζωή μας, και για αυτές τις μοναδικές χαρές που γίνονται για μια φορά, εμείς είμαστε εδώ στην Gourmet Catering να μπορέσουμε να τις κάνουμε μοναδικές και να τις θυμάστε για μια ζωή. Ωστόσο, βέβαια, για τις κυρίες που θα μαγειρέψουν αυτές οι γιορτές,
Τους πείτε να μην αγχωθούν τουλάχιστον πάρα πολύ, γιατί εντάξει, αν κάτι δεν πάει και πάρα πολύ καλά. Ένα τηλέφωνο και, στην Gourmet και τελείωσε. Ναι, Εμένα θα μου επιτρέψετε λοιπόν τώρα. Είναι η ώρα, εντάξει, μυρίζει φανταστικά. Λοιπόν, δεν έχω λόγια. Καταρχήν, περίμενα ότι το φύλλο, ο φλοιός τέλος πάντων του μήλου θα είναι σκληρός και ότι θα με ενοχλεί, δεν θα μπορώ να το μασίσω, αλλά δεν ισχύει αυτό. Όχι. Είναι πάρα πολύ μαλακό. Και μέσα είναι... Ακόμα ζουμερό. Ακόμα ζουμερό, είναι σαν μια κρέμα μήλου. Κρέμα μήλου ακριβώς. Είναι εκπληκτικό. Αν βγάζαμε το φλοιό του μήλου, θα είχε λιώσει. Είναι φανταστικό. Είναι φανταστικό, σεφ. Πάντα μου φτιάχνετε τα καλύτερα γλυκά. Και εντάξει, είναι αρκετά υγιεινό, έτσι. Δεν μπορούμε να πούμε ότι δεν είναι. Έχει λίγο... Τι είναι δηλαδή, σε σχέση με μια πάστα. Ακριβώς, έχει λιγότερη ποσότητα και κρέμα γάλακτος και ζάχαρης και όλα. Ναι. Λοιπόν, είναι φανταστικό. Για όλους εσάς είναι πάρα πολύ εύκολο, το είδατε. Σας λέω ότι αυτή τη στιγμή, με το που θα τελειώσουμε την εκπομπή, αποκλείεται να μην έχετε βούτυρο, ζάχαρη, μήλα. Και να σας πω και την αλήθεια, και τη σαντιγί να μην βάλετε, μια χαρά τρώγεται, εξαιρετικό. Σεφ, ευχαριστούμε πάρα πολύ για άλλη μια φορά. Να είστε καλά κι εσείς. Και σε εσάς όλους στο σπίτι εύχομαι καλές γιορτές, να περάσετε μια υπέροχη πρωτοχρονιά, μια πολύ νόστιμη πάνω απ' όλα και γκουρμέ πρωτοχρονιά. Και εύχομαι οτιδήποτε και να κάνετε στο σπίτι, αν τα κάνετε μόνοι σας και δεν φωνάξετε την Gourmet Catering, να έχει πολύ μεγάλη επιτυχία. Από εμάς λοιπόν εδώ, γεια σας, τα λέμε την καινούργια χρονιά. Γεια σας.